φυσική δουλειά ενός ανθρώπου είναι να μπορεί να κοιτάει τον άλλο. Ο στόχος είναι να κοιτάξω και τον εαυτό μου και τον άλλο. Οφείλουμε να έχουμε ευθύνη για το ποιοι είμαστε, τι λέμε, τι ενέργεια φέρνουμε στο χώρο. Υπάρχει φοβερή υπερφόρτωση πληροφορίας που δεν μπορούμε να διαχειριστούμε. Απομακρυνόμαστε πάρα πολύ από τη φύση μας. Είμαστε φτιαγμένοι για να συνδεόμαστε. Έχω έναν άνθρωπο να τον κοιτάξω, να τον δω, για να μπορέσω να σχετιστώ. Αλλά έχει χαθεί η υπομονή και είναι σαν να έχουμε μία δυσανεξία στη φθορά. Όταν είσαι με τον άλλον, μαθαίνεις. Κάθε στιγμή μαθαίνεις. Όλα τα ξέρουμε, όλα είναι μέσα μας. Η δουλειά μας είναι να τα θυμίζουμε. Τι είπα, η ζωή δουλεύει υπέρ μας, δεν δουλεύει εναντίον μας. Αλλά χρειάζεται να την εμπιστευτούμε. Να βάλουμε στο τραπέζι το θέμα σχέσεις. Και δεν το βάζω. Είναι επίκαιρο η αλήθεια. Πόσες ώρες θα χρειαστεί να καθίσουμε εδώ, μέρες, χρόνια. Κορίτσια μου, εσείς είσαστε ψυχολόγοι, είσαστε ψυχοθεραπεύτροι, είσαστε και 1002 άλλα πράγματα μαζί. Περιμένω από εσάς λίγο αισιοδοξία. Εγώ είμαι αισιόδοξη, φύση αισιόδοξη, δηλαδή ό,τι και να γίνεται, κρατιέμαι στην αισιοδοξία. Ωραία, γι' αυτό είσαστε και εδώ. Θα μιλήσουμε για την προβληματική των σχέσεων. Από ποια μεριά θέλετε να τις δούμε, πώς θέλετε να τις προσεγγίσουμε, γιατί σίγουρα δεν είναι μόνο πρόβλημα. Είναι και άλλα πράγματα μαζί. Βέβαια. Απλά τώρα λόγω της ειδικότητάς σας εκμεταλλευόμαστε. Λίγο να δούμε το ζήτημα όπως προκύπτει. Μάλιστα. Πριν που δεν τραβούσαμε, είπες μια πάρα πολύ ωραία φράση. Είπες ότι αν δεν μπορώ να δω τον άλλον και κοιτάζω εμένα, εκεί δεν σχετίζεσαι. Ναι. Έτσι. Η φυσική δουλειά ενός ανθρώπου είναι να μπορεί να κοιτάει τον άλλο. Αν κοιτάει τον εαυτό του ή τις δυσκολίες του ή τις αμυνές του ή οτιδήποτε, δεν μπορεί να σχετιστεί. Θα είναι παντού μισός. Άρα ο στόχος είναι να κοιτάξω τον άλλο. Ο στόχος είναι να κοιτάξω και τον εαυτό μου και τον άλλο. Γιατί σκέφτομαι ότι, γιατί πάμε ας πούμε στην θεραπεία. Πάμε για να δούμε τι γίνεται με εμάς. Και πολλές φορές θα ακούσουμε ότι πρέπει πρώτα να αναλάβουμε την ευθύνη τη δική μας και μετά να πάμε να καταλογίσουμε στην ιό ή στη χρήσα που μου έκανες αυτό, που μου έκανες εκείνο. Ναι, και το συνηθισμένο βέβαια που συμβαίνει όταν έρχεται ένα ζευγάρι είναι ακριβώς αυτό που λες τώρα. Ο ένας καταλογίζει στον άλλο. Κοιτάμε τον εαυτό μας για να κοιτάξουμε τον άλλο. Δηλαδή, κοιτάμε τον εαυτό μας γιατί θέλουμε ουσιαστικά να κοιτάξουμε τον άλλο. Θέλουμε να σχετιστούμε. Έτσι. Τον εαυτό μας τον ξέρουμε. Και τα καλά του και τα κακά του. Μαλώνουμε μαζί του, συμφιλιωνόμαστε, κοιμόμαστε παρέα. Τον ξέρουμε. Τον ξέρουμε, αλλά έχουμε μάθει να τον κοιτάμε. Τον προβληματικό εαυτό. Έτσι. Το να μάθουμε να τον κοιτάμε με υγεία, με φυσικότητα, είναι το στίχημα για να μπορέσουμε να σχετιστούμε. Είτε αφορά το παιδί μας, είτε αφορά τον σύντροφό μας, είτε αφορά τον συναδελφό μας. Τους φίλους μας. Έτσι, δηλαδή και το παιδί σου για να το μεγαλώσεις πρέπει να κοιτάξεις το παιδί σου, το χαρακτήρα σου, όχι την προέκτασή σου, όχι τις άμυνές σου. Άρα κοιτάς εσένα, είσαι υγιής για να μπορείς να δεις τον άλλο. Αυτό σημαίνει σχετίζομαι, γιατί μιλάμε για τις σχέσεις. Χρύσα, πώς μπορώ να κοιτάξω τον εαυτό μου? Με υγεία, που λέγεται. Ναι. Πώς θα γίνει αυτό όμως για να μπορέσω όντως να με δω? Και να με δω και να το αξιοποιήσω ηγιώς στη ζωή μου. Με ευτυχία, να ευτυχήσω, να είμαι ο εαυτός μου. Κοίτα, για να μην πω θα πάω να κάνω θεραπεία, ας πούμε, για να το ανακαλύψω αυτό, γιατί δεν κάνουν όλη θεραπεία προφανώς, ούτε είναι η μπανάκια η θεραπεία. Θα πω ότι χρειάζεται πρώτα απ' όλα να γίνω ο ίδιος παρατηρητής. Δηλαδή να βγω λίγο από μένα και από τα μοτίβα μου και από τις συνήθειές μου και από τα δυσλειτουργικές μου συνήθειες και να με δω λίγο ως παρατηρητής, σαν ένας εξωτερικός παρατηρητής που βλέπει πώς κινούμε, πώς φέρομαι, τι λειτουργεί, τι όχι, γιατί δεν λειτουργεί κάτι, τι κουβαλάω, τι φορτίο φέρνω στη σχέση. Πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, αν δεν κάνω αυτή την αναγνώριση και αυτή την παρατήρηση, δεν ξέρω με τι έχω να κάνω και τι να διαχειριστώ. Μπορούμε να σταθούμε αντικειμενικά απέναντι στον εαυτό μας. Δηλαδή, όταν θα κάνουμε αυτή την παρατήρηση, την πρώτη φορά που θα την επιχειρήσουμε, θα είμαστε αντικειμενικοί ή θέλει και αυτό μια εκπαίδευση? Όλα θέλουν εκπαίδευση, νομίζω. Γιατί έχει να κάνει πολύ με το πλαίσιο μέσα στο οποίο έχουμε μεγαλώσει,
το τι κουβαλάμε. Δεν έχουμε μάθει πολλές φορές να είμαστε αντικειμενικοί με τον εαυτό μας. Υπήρχε μια έρευνα αυτογνωσίας που ρώτησε, ας πούμε, κάποιους ανθρώπους πόσο θεωρείτε ότι ξέρετε τον εαυτό σας. Το 95% είπαν ότι θεωρώ ότι ξέρω τον εαυτό μου. Λοιπόν, μέσα από τις διαδικασίες της έρευνας, τέλος πάντων, πόσοι θεωρείτε ότι ξέρανε πραγματικά τον εαυτό τους? Πολύ μικρότερο ποσοστό. Όχι απλά πολύ μικρότερο, το 15%. Μάλιστα. Δηλαδή το υπόλοιπο ποσοστό θεωρεί ότι ξέρει τον εαυτό του, χωρίς ουσιαστικά να τον ξέρει. Αυτό τι αποτέλεσμα έχει, όταν έχω μία άλλη εικόνα για τον εαυτό μου στο μυαλό μου και κάτι άλλο βιώνω στην καθημερινότητά μου και στις σχέσεις μου με τους άλλους ανθρώπους? Αποτελέσματα είναι συνέπειες. Ναι, για να ταυτιστούμε τώρα. Ωραία, φέρνει χάος, φέρνει άγχος, φέρνει εξαρτητικές σχέσεις, προσκολήσεις, βία, θυμό, παρορμήσεις. Λειτουργώ παρορμητικά, ας πούμε, χωρίς να σκεφτώ, χωρίς να συνδεθώ με τον εαυτό μου. Όχι αυθόρμητα. Όχι αυθόρμητα, παρορμητικά. Αφιλτράριστα. Φοβίες, κοινωνικές ανισορροπίες. Δηλαδή, όλο αυτό που ζούμε. Όλο αυτό που ζούμε, δυστυχώς. Να μην έχουμε όμως εμπιστοσύνη στη ζωή και στη ροή μιας σχέσης, ότι η ίδια η σχέση θα μας δείξει πώς θα ήταν καλό να υπάρχουμε μέσα σε αυτή. Ο ένας θα δείξει τον εαυτό του, ο άλλος το δικό του. Είναι αυτό το λίγο τράβα, φέρε το σκηνή, να δούμε πού θα φτάσει. Θα φανεί από μόνο του ή δεν μπορεί να φανεί από μόνο του το υγιές? Είναι λεπτό το όριο αυτό που λες, γιατί έχει κινδύνους εξάρτησης και προσκόλλησης. Βεβαίως μπορεί να γίνει εάν, πώς να το πω, αν κοιτάξεις τον εαυτό σου. Και αυτό που ήθελα να προσθέσω πριν, έτσι όπως μιλούσε η Χρύσα, είναι ότι πολλοί άνθρωποι δεν έχουμε καταλάβει κάτι απλό, αλλά είναι δύσκολο όταν μεγαλώνουμε. Ο ενήλικας έχει την επιλογή να φτιάξει τι αυτό θέλει, τι χαρακτήρα θέλει να έχει, ποιος θέλει να είναι, ποιος είμαι, που πάω, γιατί. Και επαναπροσδιορίζει ανατακτά χρονικά διαστήματα τον εαυτό του. Ένα παιδί δεν το έχει αυτό. Οπότε τα βιώματα που έχει περάσει ένας άνθρωπος τα κουβαλάει στην ενήλικη του ζωή. Πρέπει να υπάρξει ένας άνθρωπος, θες είναι ειδικός, θες είναι μια φίλη, θες είναι ένας δάσκαλος, να του πει ότι τώρα έχεις αυτή την επιλογή. Είναι πολύ βασικό για να διαμορφώσεις το δικό σου μονοπάτι, τη δική σου πορεία, στο ποιος θες να είσαι. Αν αυτό ο άνθρωπος το καταλάβει και σχετιστεί με ότι μπορεί να έχει αυτή την επιλογή, μπορεί να χτίσει όποιον εαυτό θέλει. Αυτό με αγώνα βεβαίως. Δεν περιλαμβάνει πολύ μεγάλη ευθύνη? Ευθύνη φυσικά, και οφείλουμε να έχουμε ευθύνη. Οφείλουμε να έχουμε ευθύνη για το ποιοι είμαστε, τι λέμε, τι ενέργεια φέρνουμε στο χώρο. Έτσι. Γιατί και τελικά, αν το καλοσκεφτείς, τι έλεγχο έχουμε? Ποιος είναι ο έλεγχος που πραγματικά έχουμε? Μόνο τη δύναμη της επιλογής μας. Δεν έχουμε κανένα άλλο έλεγχο. Ακριβώς. Δηλαδή, εγώ έχω τη δύναμη της επιλογής μου αν θα πιω νερό ή αν θα πιω κρασί. Έχω τον έλεγχο και τη δύναμη στην επιλογή μου με ποιον θα υπάρξω και με ποιον θα συνυπάρξω και πώς θα συνυπάρξω. Άρα φυσικά και φέρει μεγάλη ευθύνη, αλλά οφείλουμε να χτίσουμε και να αναλάβουμε την ευθύνη αυτή. Γιατί αυτό που βλέπουμε στις μέρες μας είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν αναλαμβάνουν καμία ευθύνη για αυτό που φέρνουν στο τραπέζι. Πάντως στην κοινωνία είναι παρεξηγημένη λίγο η λέξη ευθύνη. Είναι λίγο σαν πάρ' την ευθύνη. Βαρύ φορτίο. Είναι βαρύ φορτίο. Στη ψυχοθεραπεία οι άνθρωποι όταν συνειδητοποιήσουν τι σημαίνει ευθύνη, που σημαίνει με αναλαμβάνω, για αυτή την ευθύνη μιλάμε, όταν συνειδητοποιήσουν είναι πολύ χαρούμενοι. Έχεις πάρα πολύ δίκαιο τώρα που το λες. Και εγώ ακούγοντας τη λέξη ευθύνη νιώθω ένα φόβο. Ακούγοντας εγώ την πληρώσω. Αναλαμβάνω τον εαυτό μου. Βέβαια, έχω δύναμη εκεί. Έχω δύναμη. Και έλα πίσω σε μένα. Μου τύχες. Κάναμε μια στιγμή τώρα θεραπεία. Ναι. Είναι χαρά δηλαδή. Νιώθει ο άνθρωπος χαρά όταν σημαίνει αυτό. Νομίζω ότι αρχίζεις και νιώθεις και λίγο ελευθερία. Βέβαια. Έχουμε φτάσει στο σημείο οι ειδικοί να μιλάμε με τους ανθρώπους και να δουλεύουμε το αυτονόητο. Γιατί συμβαίνει αυτό? Δεν υπάρχει αυτονόητο, θεωρώ. Δηλαδή, είναι δύσκολο πια να συμφωνήσεις στο αυτονόητο. Γιατί? Αυτονόητο σημαίνει ότι εμείς οι τρεις, κάτι που είναι αυτονόητο και για μας τις τρεις, μιλάμε την ίδια γλώσσα, συνδεόμαστε με κάποιο τρόπο, έχουμε κάποια κοινά σημεία αναφοράς.
τι έχει συμβεί και ούτε τα αυτονόητα πια δεν υπάρχουν και πρέπει να υποθούν και να θεμελιωθούν? Κοίτα, ένα μεγάλο ζήτημα είναι η εποχή που ζούμε. Έχει μία τρέλα. Τι εννοούμε τρέλα? Κάτι πάρα πολύ γρήγορο. Ο άνθρωπος τρέχει και δεν προλαβαίνει, θες τεχνολογία, θες ό,τι θες, δεν προλαβαίνει να ενσωματώσει και να αφομοιώσει καν την πληροφορία. Σε μία νύχτα αλλάζει όλος ο κόσμος. Η φύση του ανθρώπου δεν είναι το μοντέλο, δεν μπορεί να αφομοιώσει όλη αυτή την πληροφορία, να την ενσωματώσει, να την κάνει κτήμα της και να λειτουργήσει φυσικά. Και αυτό, να είναι όλα αυτονόητα. Υπάρχει λοιπόν μια βίαιη εισχώρηση πραγμάτων σε όλα τα μέτωπα. Η απειλή, η παγκόσμια απειλή, η υγεία, παγκόσμια απειλή υγείας, πολέμου. Υπάρχει η κλιματική αλλαγή, υπάρχει η τεχνολογία, απειλή. Υπάρχει το φαγητό, το γρήγορο, το τρέχα, το κάνε, το ράνε. Αυτά δεν αφομοιώνονται. Ναι. Μας αποσυντονίζουν δηλαδή. Και είναι βιασμός, είναι βία. Αυτό πώς μας κάνει να φερόμαστε? Όπως είπαμε πριν. Ναι. Αυτή την αποσυντονισμένα. τρέλα. Ναι, δηλαδή γινόμαστε λίγο, αλλάζει ο τρόπος που φερόμαστε, υπάρχει φοβερή υπερφόρτωση πληροφορίας που δεν μπορούμε να διαχειριστούμε. Απομακρυνόμαστε πάρα πολύ από τη φύση μας. Ακόμα και αυτό που λέμε, που πολλές φορές το πενευόμαστε κιόλας. Εγώ είμαι, δεν ξέρω πώς να το πω στα ελληνικά, multitasker, ας πούμε. Τα κάνω όλα ταυτόχρονα. Την ίδια στιγμή. Και αυτό δεν είναι η φύση μας. Δεν είναι. Ο άνθρωπος μπορεί την προσοχή του να την εστιάσει σε ένα πράγμα τη φορά. Εάν την εστιάσει σε 3, τα άλλα 2 δεν θα έχουν την ίδια ποιότητα προσοχής. Το ξέρουμε, αυτό το έχουμε διαπιστώσει. Αλλά προσπαθούμε όσο γίνεται, όλο και περισσότερο, να κάνουμε πιο πολλά πράγματα. Και το φοράμε και παράσημο δηλαδή, ότι κάνουμε 1000 πράγματα. Πολλά τα πράγματα ταυτόχρονα και είμαστε πολύ καλοί. Αυτό λοιπόν φέρνει έτσι κι αλλιώς μια υπερδιέγερση στον οργανισμό μας, έτσι. Δεν αφιερώνουμε αρκετό χρόνο να χαλαρώσουμε, να επανεστιάσουμε. Να μας κοιτάξουμε, που λέγαμε πριν, γιατί θέλει και αυτό χρόνο. Να ηρεμήσουμε, να επανέλθουμε στον πυρήνα μας, να συνειδητοποιήσουμε τι σημαίνει αυτό. Ότι εγώ παίρνω το χρόνο και κάνω το εσωτερικό μου, την εσωτερική μου χαλάρωση, το εσωτερικό μου ταξίδι, ακουμπάω το δικό μου εσωτερικό τοπίο και έρχομαι στα ίσα μου που λέμε. Ναι. Και μετά βλέπω τι μπορώ να διαχειριστώ και τι όχι. Ξέρω τι μου γίνεται. Και να βρω μια λέξη κλειδί σε όλο αυτό, είναι το νόημα. Ο άνθρωπος είναι γεννημένος για να αποκτά νόημα, να χτίζει. Να έχει νόημα αυτό που κάνει. Τώρα είναι πολύ γρήγορο, δηλαδή δεν προλαβαίνεις να χτίσεις κάτι. Τι αποτύπωμα αφήνει στη σύνδεσή μας με τους άλλους ανθρώπους? Δηλαδή, αν εγώ είμαι αποσυνδεδεμένη από το τι μου γίνεται, γιατί πρέπει να τρέξω, να προλάβω, να επεξεργαστώ, να κάνω όλο αυτό το πράγμα. Αρρώστιες. Σαν συνέπεια. Αυτό φέρνει σε μένα. Ναι. Θα μου φέρει αρρώστια. Ναι. Αρρώστιες. Σωματική, Από όλα. Ίδια είναι. Και στο σύστημα βέβαια. Στις σχέσεις μου με τους άλλους ανθρώπους. Βέβαια. Και στο σύστημα μέσα στο οποίο υπάρχει. Αρρώστιες και στις σχέσεις. Και το σύστημα θα νοσήσει δηλαδή. Ναι. Κάποιος θα έρθει μπροστά και θα πει ότι εγώ έχω αυτό το πρόβλημα. Αλλά όλο το σύστημα έχει πρόβλημα. Ναι. Όλο το σύστημα νοσεί. Αρρώστιες. Αυτό φαίνεται σε όλο. Ναι. Στις αλληλεπιδράσεις. Αλληλεπιδρούμε ο ένας τον άλλο συνεχώς. Και είναι και αυτό, είμαστε φτιαγμένοι για να συνδεόμαστε. Και έχουμε χάσει αυτή τη δεξιότητα. Έχουμε χάσει λίγο τη δεξιότητα. Δηλαδή, αυτό που λέμε ότι έχουμε χάσει τα αυτονόητα. Πάρα πολλές φορές θα πούμε σε ανθρώπους που έρχονται μαζί, ας πούμε, ότι χρειάζεται να βρείτε μια κοινή γλώσσα. Έχει χαθεί, δεν υπάρχει. Για να το κάνουμε πρακτικό αυτό και αντιληπτό, είναι ένα ζευγάρι σε σχέση και δεν υπάρχει σύνδεση. Οι άνθρωποι μπορεί να είναι πολλά, λίγα χρόνια μαζί, να έχουν παιδιά, να μην έχουν παιδιά, αλλά είναι σύντροφοι. Ωραία. Και λέμε έχει χαθεί η σύνδεση. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Έχει χαθεί ο καθένας ξεχωριστά, καταρχάς. Ο καθένας έχει χάσει τον εαυτό του με έναν τρόπο. Δηλαδή, εγώ όταν βλέπω ζευγάρια, αρχικά δεν θα τους δω μαζί. Άλλοι συνάδελφοι τους βλέπουν μαζί. Η δική μου δουλειά και φιλοσοφία πάνω στο ζεύγος που είπες, είναι ότι αν εξελιχθεί ο ένας και εξελιχθεί και ο άλλος, μετά αυτοί ξέρουν τι θα κάνουν. Δηλαδή αυτή η ωριμότητα φέρνει αυτή τη σύνδεση. Αν δεν εξελιχθεί κανείς, μαθαίνουν να σχετίζονται με τα στραβά τους, που λέμε, με τις δυσκολίες τους. Έτσι.
Οπότε αρχικά πρέπει να γίνει η δουλειά με τον έναν άνθρωπο, με τον άλλο, ώστε σαν ζευγάρι μετά να συνδεθούν με την ωριμότητά τους, αφού έχουν εξελιχθεί. Άρα γυρνάμε πάλι στο άτομο το ίδιο. Πάμε πίσω να δουλέψουμε τον εαυτό μας. Ακριβώς, για να συνδεθώ, για να δω τον άλλον. Δεν μου φταίει η Χρύσα που δεν μπορώ να συνδεθώ μαζί της. Μπορεί τελικά να μην και αυτή να μην περνάει και αυτή επιλέξω με τη Χρύση, γιατί δεν μου ταιριάζει. Βέβαια. Αλλά χρειάζεται να καταλάβω τι μου ταιριάζει και πώς το θέλω να το ζήσω και ποια είμαι εγώ και τι φέρνω εγώ στην κατάσταση. Δηλαδή είναι πάρα πολύ σύνηθες αυτό, αυτό που λέει ότι βλέπουμε τους ανθρώπους χωριστά και είναι δύο διαφορετικές πραγματικότητες. Συχνά δεν έχουν κανένα κοινό σημείο επαφή. Δηλαδή δεν αντιλαμβάνονται το ίδιο πράγμα με τον ίδιο τρόπο. Ναι, έχουν την ίδια κατάσταση. Έχουν θυμό, στενοχώρια, προδοσία, απογοήτευση. Δηλαδή έχουν μάθει να συνδέονται με τα δύσκολα τους κομμάτια και όχι με τα υγιή τους κομμάτια που αρχικά συνδέθηκαν, ας πούμε. Ενστικτοδός ίσως αρχικά, αλλά κάπως δούλεψε. Εκεί κάπως δούλεψε, αλλά ο άνθρωπος αλλάζει, οι ανάγκες του αλλάζουν. Οπότε μπορεί να δούλεψε πριν από 15 χρόνια και τώρα να μην δουλεύει πια. Και είναι οκ αυτό. Ναι. Αλλά χρειάζεται να το αντιληφθούμε. Και όταν τα αντιληφθούμε, να δούμε, μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Υπάρχει διάθεση, υπάρχει αυτός ο κοινός κώδικας να τον ξαναβρούμε, να τον ξαναχτίσουμε. Πια δεν υπάρχει αυτό το νόημα που λέει η Χρύσα, που έλεγα πριν, το νόημα. Αυτό θέλει χτίσιμο. Βέβαια, προσπάθεια. Τώρα, γιατί το κάνουμε. Πολλές φορές είναι σαν τα χαλοσπαπούτσι, πια το πετάμε, δεν πάμε να το φτιάξουμε, έτσι. Γιατί όλα είναι... Έχουν ένα αναλώσιμο χαρακτήρα και οι σχέσεις πια. Ναι. Αλλά έχει χαθεί η υπομονή. Και είναι σαν να έχουμε μία δυσανεξία στη φθορά. Λες και δεν πρέπει τίποτα να φθαρεί και δεν μπορούμε να το ξαναχτίσουμε, ρε παιδί μου, να το βρούμε με έναν τρόπο. Να έχουμε την υπομονή και τη θέληση και φυσικά δεν είναι απαραίτητο ότι θα το βρούμε. Έτσι μπορεί και να μην το βρούμε και πάρα πολύ ωραία. Τον εαυτό μας να βρούμε. Ναι, αυτό. Μέσα σε όλο αυτό το πράγμα. Ναι, πολύ σημαντικό. Αλλά πάντα ξεκινάς από σένα. Δεν προϋποθέτει όμως να αναγνωρίσω μια κατάσταση ότι εδώ κάτι δεν λειτουργεί καλά, ρε παιδιά. Φυσικά. Αυτό το καταλαβαίνουμε εύκολα οι άνθρωποι, μπορεί να μας πάρει πάρα πολλά χρόνια ή και μια ζωή και ποτέ. Ή να μην το αντιληφθούμε ή απλά να το αφήσουμε ως έχει. Όλα παίζουν. Ποια είναι τα μοτίβα. Όλα. Όλα αυτά που είπες παίζουν, ναι. Εντάξει, τα τελευταία χρόνια, γιατί είμαστε αισιόδοξοι, είπαμε, έτσι. Τα τελευταία χρόνια οι άνθρωποι έρχονται πολύ πιο εύκολα και στον ειδικό. Αυτό απ' τη μια είναι πολύ καλό, απ' την άλλη δείχνει και πράγματα στην κοινωνία ότι οι άνθρωποι δεν είναι μαζί, έτσι, οπότε ψάχνουν έναν ειδικό για να σχετιστούν. Παλιότερα δηλαδή οι άνθρωποι είχαν εργαλεία ή με έναν ενστικτόδη τρόπο λύνανε τα θέματα ή απλά τα κουκουλώνανε πιο αποτελεσματικά. Και τα δύο, θα πω και εγώ και τα δύο, γιατί τώρα υπάρχει και μία μεγάλη μοναξιά. Δηλαδή, ενώ είμαστε full συνδεδεμένοι όλοι με όλους και τα πάντα και όλα τα... Ναι. Αυτό μεγαλώνει τη μοναξιά μας. Γιατί? Γιατί κλεινόμαστε και γιατί τίποτα δεν είναι εύκολο πια. Δηλαδή, εγώ που βλέπω και νεαρούς έφηβους τέλος πάντων, όλα τα παιδιά έχουν αυτή την αίσθηση ότι ναι, αλλά βλέπω κάτι και πρέπει να είμαι εισάξιος. Δεν είμαι αρκετός, δεν είμαι αρκετή. Πρέπει να αποδείξω την αξία μου και πρέπει να την αποδεικνύω συνεχώς για να κάνω μια απλή επαφή. Αυτό εντάσσεται στις απειλές που δεχόμαστε. Οι πλασματικές εικόνες, το πάρα πολύ υψηλό στάνταρ που βλέπουμε σε έναν κόσμο που δεν είναι πραγματικός, είναι όλο artificial, αλλά εμείς το χάβουμε. Βέβαια, γιατί οι πραγματικότητες είναι πολλές, δεν είναι μία. Δεν υπάρχει αντικειμενικότητα αυτή τη στιγμή. Είναι όλα υποκειμενικά. Βλέπεις πράγματα και λες τώρα ισχύει, αυτό δεν ισχύει. Και ποια προσέγγιση θα μπορούσε να είναι φροντιστική προς εμάς, λίγο να κατευνάσει όλο αυτό που δουλεύει χωρίς να το παίρνουμε και χαμπάρι, κάπως να το στρώσουμε κάπως μέσα μας. Υπάρχει τρόπος να μην βιώνουμε την απειλή σαν τόσο μεγάλη απειλή? Όπως πάντα, μέχρι και παλιότερα που πέφταν βόμβες στα κεφάλια των ανθρώπων, οι άνθρωποι μαθαίναν να είναι μαζί. Να είναι μαζί, να κοιτάζονται στα μάτια, να δίνουν ένα κουράγιο στον άλλον, να μπορούν να περπατάνε μαζί, να χτίζουν όνειρα. Παιδιά γεννούσαν μέσα στον πόλεμο, ας πούμε. Γράμματα μάθαιναν. Η ιστορία μας τα έχει διδάξει όλα αυτά. Το ίδιο είναι και τώρα, αλλά το πρόβλημα τώρα είναι ότι έρχονται πολύ γρήγορα. Εκεί πρέπει ο άνθρωπος να μην τα χάφτει, όπως είπες πριν, να μην τα μασάει όλα αυτά και να υπηρετεί τη φύση του, να υπηρετεί τα νοήματά του. Έχω έναν άνθρωπο να τον κοιτάξω, να τον δω, για να μπορέσω να σχετιστώ.
Έτσι. Ετοιμάστε ένα πάρα πολύ ωραίο σεμινάριο σε σχέση με όλο αυτό που συζητάμε, το ζώντας υπό συνεχή απειλή. Με δύο εξαίρετους επιστήμονες. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Τώρα να βριάζω εγώ, γιατί είμαστε τόσο χαρούμενοι γι' αυτό. Για πείτε μου λίγο γι' αυτό, σε ποιους απευθύνεται, τι εργαλεία θα μας δώσει, ποιοι μπορούμε να έρθουμε. Ετοιμάσου. Θα το έχω βάλει ήδη στην ατζέντα. Μπορεί να έρθεις και στα δύο που ετοιμάζουμε, θα τα πούμε αναλυτικά. Ή μπορώ και μέσα στο Zoom. Για πείτε μου γι' αυτό που ετοιμάστε σε σχέση με την απειλή που περιγράφουμε και βιώνουμε. Ένα όνομα, μεγάλη ιστορία, είναι η Nancy McWilliams, μια εξαίρετη κυρία, ψυχολόγος, ψυχαναλήτρια, συγγραφέας, τα πάντα έχει. Καθηγήτρια πανεπιστημίου. Εντάξει, η γυναίκα έχει τεράστιο έργο πίσω. Τεράστιο έργο. Είναι από τις πιο δυνατές φωνές δηλαδή στη σύγχρονη ψυχοθεραπεία. Ναι, και καλές φωνές. Είναι επαναστάτρια σε αυτά που λέει. Δεν συμβιβάζεται, βεβαίως. Αλλάζουν τόσο πολύ τα δεδομένα που αλλάζουν και οι προσεγγίσεις. Βεβαίως, δεν συμβιβάζεται. Και αυτό είναι το πολύ σημαντικό. Μας κάνει την τιμή, έχουμε την απίστευτη χαρά να τη φιλοξενήσουμε στην Κρήτη. Αυτό έτυχε από ένα μου συνάδελφο που γνωρίζονται και έρχεται για το ψυχή. Δηλαδή είναι μεγάλη μας τιμή. Τα δίκτυα των ανθρώπων τα κάνουν. Βέβαια, να είδες, κατευθείαν. Έτσι. Πώς μπορείς να χτίσεις πράγματα. Έτσι είναι. Ναι, και για εσάς είναι σημαντικό και για μας είναι σημαντικό. Βέβαια. Που μπορούμε να πάρουμε την πληροφορία από την πηγή της. Βέβαια. Και ο σύζυγός της βεβαίως, ξέρετος ψυχίατρος, επίσης ψυχοθεραπευτής, ασχολείται με τις ψυχώσεις, και αυτός καθηγητής πανεπιστημίου και αυτός συγγραφέας. Και το ωραίο που έχουν και από κοινού είναι ότι είναι πολύ προσωποκεντρικοί, δηλαδή είναι οι άνθρωποι που θα ασχοληθούν με την προσωπικότητα και τον άνθρωπο με πολύ μεγάλη ενσυναίσθηση και όχι ότι θα ακυρώσουν τη διάγνωση, αλλά ο ψυχίατρος αυτός, ας πούμε, είναι γνωστός για τη δουλειά του, πώς έχει μετακινηθεί από φαρμακοκεντρική σε ανθρωποκεντρική. Έτσι, δηλαδή είναι άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν με τον άνθρωπο πάρα πολύ σωστά και δεν εγκλωβίζονται σε διαγνώσεις και ταμπέλες. Αυτό είναι το πολύ σημαντικό, δηλαδή. 24 του Μάη είναι το συγκεκριμένο σεμινάριο, το οποίο μπορούμε να παρακολουθήσουμε διαζώσεις. Κοίταξε, αυτό τώρα μπορείτε να το παρακολουθήσετε και διαζώσεις και μέσω Zoom. Απευθύνεται περισσότερο σε ανθρώπους που έχουν σχέση με την ψυχική υγεία, επαγγελματίες στην ψυχική υγεία δηλαδή, φοιτητές εννοείται φυσικά. Και είναι στο. Αλλά και όλους. Και όλους βέβαια, ναι, αλλά ίσως πιο πολύ ενδιαφέρει. Και θα γίνει στο εμπορικό επιμελητήριο. Θα είναι από 10 το πρωί μέχρι 6 το απόγευμα. Και αυτό είναι η αρχή. Βεβαίως. Και τις καλοκαιρινές εκδηλώσεις του χώρου ψυχή. Γιατί ακολουθεί κι άλλο ένα μεγάλο επίσης. Βεβαίως, ο Νορμπέρ Απτέρ είναι Ελβετός, εξαιρετικός ψυχολόγος βεβαίως, ψυχοδραματιστής. Από αυτός του Χάρβαρντ. Από αυτός Χάρβαρντ, εκπαιδευτής ψυχοδράματος, απίστευτος άνθρωπος, πάρα πολύ χιούμορ, εξαιρετικός κυρίως. Δουλεύει και πάρα πολύ με ομάδες, είτε οργανισμούς, επιχειρήσεις. Ομάδες, είναι στην ηγεσία δηλαδή, δουλεύει πάρα πολύ και στο πώς να ενδυναμώσει τις ομάδες. Και θα κάνει ένα διήμερο, 2,5 μέρες, 13-14-15 Ιουνίου, βιωματικό ψυχόδραμα με θέμα τη σύγκρουση, που λέγαμε και πριν, και την επίλυσή της όμως. Ερώτηση. Π.χ. αυτό το τριήμερο σε σχέση με τη σύγκρουση έχει ενδιαφέρον το παρακολουθήσει ποιος? Αυτό είναι για το ευρύ κοινό. Είναι και για επαγγελματίες και για φοιτητές και είναι και για το ευρύ κοινό, γιατί είναι ένα θέμα πάρα πολύ επίκαιρο. Ο άνθρωπος αυτός απευθύνεται σε όλους μας. Έτσι, δεν είναι, ναι, και είναι βιωματικό. Οπότε είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον για όλους, θεωρώ. Αυτό που λέγαμε και τη σύγκρουση και το τι συνέπειες έχει αυτό που έλεγες ότι ωραία, χάνουμε τον εαυτό μας και χάνουμε την επικοινωνία. Τι συνέπειες έχει αυτό? Έχει πολύ θυμό ο κόσμος. Δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει. Ναι. Νομίζω έτσι μια βόλτα στον δρόμο να κάνεις, το νιώθεις. Και η σύγκρουση στις μέρες μας γίνεται για τη σύγκρουση. Δεν γίνεται για την επίλυση ενός θέματος. Για να εκτονώσω την παρόρμησή μου. Να ξεφορτώσω και δεν με νοιάζει τι θα γίνει μετά. Τώρα βλέπουμε ότι πολλές φορές η βία αυτή δεν έχει στόχο. Δεν έχει εχθρό συγκεκριμένο. Έχει ένα ξέσπασμα, ένα χάος. Η κοινωνία μας παλιότερα ήταν νευρωσική. Έχει μια νεύρωση.
Αυτό που λέω, βράζει το αίμα. Ένα άγχος, καταπιεσμένα συναισθήματα. Και εσύ είχε βία. Ναι. Και εσύ είχε βία. Ενοχές, αλλά είχε και ένα έλεγχο. Τώρα η κοινωνία είναι ψυχοσική. Που σημαίνει τι? Που σημαίνει ένα χάος, διάχυτο πράγμα το οποίο δεν το προσδιορίζεις. Έχει μια απώλεια εαυτού, αυτό που λέγαμε. Έτσι. Έχει μια διαστρέβλωση της πραγματικότητας. Έχει πολλαπλές πραγματικότητες. Έχει αυτή τη σύγκρουση χωρίς στόχο την επίλυση, αλλά μόνο το ξεφόρτωμα. Ναι. Άρα θα συγκρουστώ μαζί σου. Μπορεί να γίνει κάτι, ας πούμε, στον δρόμο και να πιαστούμε στα χέρια. Και εγώ εκεί να βγάλω. Θα βγάλω ό,τι κουβαλάω. Τις τελευταίες 5 ετίες, ας πούμε. Που δεν τα έχω τοποθετήσει μέσα μου. Που δεν είχα το κουράγιο να τα πω, να τα βγάλω στην ώρα τους. Δεν τα έχω κάνει κάτι, δεν έχω αναλογιστεί, δεν έχω κοιτάξει τον εαυτό μου, να βρω λύσεις, να ξενυχτήσω, να μην κοιμηθώ τη νύχτα. Και με τη δουλειά αυτή την εσωτερική, τα μαθαίνεις αυτά για τον εαυτό σου, έτσι. Δηλαδή αυτή είναι η λύση ουσιαστικά. Και όταν λέμε σύγκρουση και επίλυση, αυτό δεν έχει μόνο κάτι στρεβλό μέσα, μπορεί να έχει και κάτι καλό. Βέβαια, και δεν έχει να κάνει μόνο και με τους άλλους. Έχει να κάνει και με τον εαυτό μου. Γιατί εγώ μπορεί να βρίσκομαι σε συνεχή σύγκρουση με τον εαυτό μου για να μπορώ να τα απεξέλθω και να παρουσιάζομαι με έναν τρόπο όπως θεωρείται. Πώς θα το καταλάβεις? Ότι είμαι σε σύγκρουση με τον εαυτό μου. Πώς θα το καταλάβεις? Θα το καταλάβεις από την καθημερινότητά σου. Ή δεν θα έχεις ηρεμία. Δεν θα μπορείς να νιώσεις ότι ξέρεις κάτι, είμαι στο κέντρο μου και είμαι ήρεμη και νιώθω ειρήνη. Αλλά λέω και να κάνω, ας πούμε. Αλλά θέλω και άλλα κάνω. Αυτός είναι ένας τρόπος να το καταλάβεις. Άλλοι τρόποι, λίγο χειρότεροι, είναι να μην κοιμάσαι το βράδυ, να έχεις ψυχοσωματικά, να παθαίνεις κρίσεις άγχους. Πάντα το σώμα προσπαθεί να εκφράσει αυτά που κουβαλάμε, έτσι. Και εμείς έχουμε μάθει και όλο και περισσότερο το τελευταίο διάστημα να ζούμε από το κεφάλι, από το λαιμό και πάνω. Και να προσπαθούμε όλα να τα εκλογικεύσουμε και να δώσουμε το νόημα και να κάνουμε και να τα καταλάβουμε, να τα κατανοήσουμε. Και το σώμα τι είναι? Έχει μιλήσει προπολού το σώμα. Πολύ το σώμα θέλει χρόνια που βιώνει κάτι. Πριν κάνα χρόνο, ας πούμε, κάτι είχα καταλάβει. Βέβαια. Το σώμα δεν ξεχνάει. Και τα καταγράφει και όλα. Οι συγκρούσεις θέλουν δεξιότητα. Γιατί αλλήμωνο και αν δεν έχουμε συγκρούσεις στη ζωή μας. Θέση, αντίθεση, νέα θέση. Είναι κανόνα. Και είναι και επικοδομητικές οι συγκρούσεις πολλές φορές. Άρα χρειαζόμαστε. Αρκεί να έχεις τη δεξιότητα αυτή. Ωραία. Πες ότι εγώ δεν την έχω από φυσικού μου ή την έχω απολέσει. Γιατί μέσα στα χρόνια προσπάθησα να προσαρμοστώ σε κάτι άλλο. Μπορώ να ανακαλέσω τις δυνάμεις μου. Βεβαίως. Ή να τις καλλιεργήσω από την αρχή. Είναι όλα μέσα μας, Αδριανή. Όλα, πραγματικά. Και πολλές φορές η ερώτηση που κάνουν πάρα πολύ, εντάξει, παιδί μου, μπορώ πραγματικά να αλλάξω? Δηλαδή, ο άνθρωπος πραγματικά αλλάζει. Αλλάζει ο άνθρωπος. Εγώ θεωρώ ότι μπορεί να μην μπορεί να αλλάξει τα δομικά του χαρακτηριστικά, αλλά εννοείται ότι η αλλαγή είναι. Τι είναι η αλλαγή? Μια σειρά από νέες συνήθειες. Αφήνω τις παλιές, τις οποίες τις δημιούργησα γιατί έπρεπε να τις δημιουργήσω πιθανόν. Έτσι. Έπρεπε με έναν τρόπο να φτιάξω μηχανισμούς για να επιβιώσω μιας παιδικής ηλικίας, μιας κατάστασης που με ζόρισε, του περιβάλλοντός μου, της κοινωνίας μου. Και ξαφνικά συνειδητοποιώ ότι αυτές οι παλιές συνήθειες πια δεν δουλεύουν. Γιατί εγώ κάνω τα ίδια πράγματα, αλλά όλα μου πάνε στραβά. Οι σχέσεις μου καταραίουν. Το περιβάλλον μου δεν παίρνω την αναγνώριση που θέλω, δεν τη δίνω στον εαυτό μου. Τι γίνεται? Άρα είναι ώρα εκεί να κάνω τη δουλειά και να αφήσω πίσω τα παλιά και να φέρω τα καινούρια. Γιατί η αλλαγή είναι μια αλλαγή που μπορεί να δεις και να πεις πώς άλλαξε αυτός ο άνθρωπος έτσι. Είναι μια σειρά από πολλές μικρές αλλαγές. Ανέλαβε τον εαυτό του αυτός ο άνθρωπος. Βέβαια, ναι. Και άλλες φορές μου λένε, μα ρε παιδί μου, τόσοι που έρχονται και σου λένε αυτό δεν στενοχωριέσαι? Λέω, να στενοχωρηθώ? Εγώ είμαι ενθουσιασμένη για τους ανθρώπους που έρχονται. Όλοι όσοι θα περάσουμε το κατόφλι ενός ψυχολόγου, ψυχοθεραπευτή, θεραπευτή γενικότερα, θα βελτιωθούμε? Όσοι θέλουν. Γιατί όλοι έχουμε περάσει από έναν ψυχολόγο. Όσοι έρχονται στο ψυχολόγο, είναι η ώρα τους, γιατί δεν υπάρχει συνταγή, κάθε άνθρωπος έχει την ώρα του, που μπορεί να. Και το αν θα κάνει ή όχι, αν θέλει δηλαδή, πολύ, γιατί πρέπει να θες πολύ, ή όχι, είναι μια άλλη ιστορία. Και αν θες πολύ, αλλά είναι πολύ δύσκολο, εκεί μπορείς και δεν το κάνεις. Συνήθως είναι. Όλα είναι δύσκολα και όλα είναι εύκολα. Όλα.
Κρατάω 2 λέξεις που είπατε πριν. Ένα, ψυχόδραμα, και μάλιστα για τη σύγκρουση, το σεμινάριο στη σύγκρουση γίνεται από έναν κορυφαίο ψυχοδραματιστή και φαντάζομαι ότι είναι ένα εργαλείο που γιατί είπατε ότι είναι βιωματικό, θα λειτουργήσει. Τι είναι, βρε κορίτσια, το ψυχόδραμα, για να ξέρω τι θα λέω στο trivial. Το είπα σαν να ξέρω τι είναι, αλλά δεν ξέρω τι είναι. Ωραία. Το ψυχόδραμα. Είναι θέατρο. Ναι, όχι. Δεν θα παίξουμε θέατρο. Αλλά ρόλους θα πάρουμε. Εκεί ειδικά δεν θα παίξουμε θέατρο. Αλλά πρωταγωνιστή θα έχουμε. Πρωταγωνιστή, ναι. Πρωταγωνιστή, ρόλους. Βεβαίως. Για πείτε μου πώς λειτουργούν όλα αυτά. Λοιπόν, το ψυχόδραμα καταρχάς είναι ομαδικό. Όπως και η κοινωνία, η οικογένεια, η δουλειά, έτσι, μιλάμε για ομάδα. Σημειώνω. Ομάδα. Next topic. Έχει να κάνει με ρόλους μας, του καθένας του εαυτού του, που έχει αναπτύξει παλιότερα, από τώρα. Και άλλους θέλει να τους εξελίξει, άλλους θέλει να τους διώξει. Bye-bye ρόλοι. Έτσι, να τους αποχαιρετήσει. Ολόκληρο θείασο έχουμε ο καθένας. Εκεί λοιπόν βιώνει ο άνθρωπος αυτούς τους ρόλους, ανάλογα κάθε φορά, έτσι. Και ουσιαστικά μπορεί να βιώσει μια παλαιή, ας πούμε, κατάσταση, ας πάρουμε το παρελθόν, είναι παρελθόν, παρόν, μέλλον, και να αναπτύξει μια νέα αντίδραση πάνω σε αυτή την κατάσταση. Εγώ θέλω να δω τι είναι το ψυχόδραμα. Να έρθεις Πού να θα το δεις. δω? Σε εμάς. Να χτυπήσω την πόρτα, γεια σας, ήρθα. Ναι, βεβαίως. Μπορώ να το κάνω, ας πούμε, σαν θεραπευόμενη. Βεβαίως. Η εκπαίδευση είναι βιωματική, που σημαίνει ότι και εξελίσσεσαι και δουλεύεις, θέματά σου δουλεύεις. Ναι. Όχι, έτσι, δικά σου θέματα και εκπαιδεύεσαι. Για να τι? Για να γίνεις ψυχοδραματίστρια. Και δεν είναι μόνο η εκπαίδευση, είναι και το ψυχή που πέρα από την εκπαίδευση, που είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, υπάρχουν ομάδες βιωματικές ψυχοδράματος που λειτουργούν όλο τον χρόνο. Ναι, ταυτόχρονα με την εκπαίδευση δηλαδή. Αλλά... Που μπορείς να έρθεις σε μια ομάδα να βιώσεις το ψυχόδραμα και να αναπτυχθείς μέσα από αυτό. Που γίνεται, ας πούμε, η κάθε ομάδα συνήθως είναι 2 φορές το μήνα από 1 τρίωρο. Ναι. Οι απλές βιωματικές. Οι απλές βιωματικές. Δηλαδή δεν Θα χρειάζεται... έρθω γιατί έχω ένα θέμα. Με ζορίζει. Και θέλω να δω μήπως το ψυχόδραμα λειτουργήσει για μένα. Θα καταλάβεις, θα ανακαλύψεις και θέματα που δεν ξέρεις ότι τα έχεις. Το ψυχόδραμα μπορεί να λειτουργήσει από μόνο του σαν ψυχοθεραπευτικό εργαλείο. Το λέμε έτσι. Ναι. Συνήθως είναι ομαδική ψυχοθεραπεία και εκεί και να πούμε. Και ατομικό. Αλλά να πούμε και τι δύναμη έχει η ομάδα. Η ομάδα έχει απίστευτη δυναμική. Ξέρουμε καλό να σταθούμε σε μια ομάδα. Εδώ δεν μπορούμε να σχετιστούμε με έναν άνθρωπο. Αυτό είναι το καλό, ότι μαθαίνουμε. Όλα τα ξέρουμε. Όλα είναι μέσα μας. Η δουλειά μας είναι να τα θυμίζουμε. Ναι. Η ομάδα, λοιπόν, η δύναμή της ποια είναι? Γιατί προτείνετε τις ομάδες? Η δύναμη της ομάδας είναι, η δυναμική της ομάδας είναι ολόκληρο πανεπιστήμιο. Με ποια έννοια? Υπάρχει σε όλους μας, μέσα μας, γιατί είναι η φύση μας αυτή. Η δουλειά μας είναι, όπως είπα και πριν, λίγο να τα θυμίζουμε. Η δύναμη της ομάδας είναι η ταύτιση, πάρα πολύ μεγάλη. Ταυτίζεσαι, μαθαίνεις ότι δεν είσαι εξωγήινος, ότι και άλλοι άνθρωποι έχουν τις ίδιες αγωνίες. Βέβαια. Στηρίζεις, είναι στη φύση σου να στηρίζεις τον άλλο, όπως και να στηρίζεσαι. Νιώθεις ότι ανήκεις. Ανήκεις, έχεις αποδοχή, έχεις νιάξιμο, ακουμπάς δηλαδή στον άλλον, ακουμπάει ο άλλος απάνω σου. Αυτά για μένα, Αδριανή, δεν μετρούνται. Σαν εργαστήρι για το σχετίζεστε. Ακριβώς, είναι η ζωή. Είναι πρόβα, είναι πρόβα ζωής. Έρχεσαι με τους ρόλους σου και κάνεις μια πρόβα να δεις τι δουλεύει και τι δεν δουλεύει και πώς μπορείς αυτό να το πάρεις και να το βάλεις στην καθημερινότητά σου. Όλα τα θέματα δουλεύονται στις ομάδες μέσα ή είναι κάποια θέματα που είναι για ατομική θεραπεία, κάποια που είναι ό,τι καλύτερο για ομαδική? Όλα, όχι. Είναι στον άνθρωπο. Είναι αυτό ακριβώς που λες. Είναι στον άνθρωπο, είναι πώς το βιώνει εκείνη τη στιγμή. Εξαρτάται πολύ από το άτομο. Πώς τα καταφέραμε έτσι? Καλό το μυαλό χρειάζεται, μας έχει βοηθήσει, έχουμε χτίσει πολιτισμούς, φροντίζουμε. Εξελισσόμαστε, αλλά πώς βγήκε και έγινε κυρίαρχο και ξεχάσαμε όλα τα άλλα? Γιατί γίνανε κυρίαρχης σημασίας κάποια πράγματα που είναι εντελώς νοητικά. Όπως τα οικονομικά μας, η εξέλιξή μας, η καριέρα μας, ο ανταγωνισμός,
Δηλαδή όλα αυτά είναι πολύ νοητικά πράγματα. Το συνέστημα. Πάρει χαρτί και μολύβι και γράφει. Το συνέστημα στην εποχή μας, με όλα αυτά που βλέπουμε, δεν είναι και αυτό μια απειλή για κάποιους? Για πάρα πολύ κόσμο νομίζω την απειλή και είναι και μεγάλη απειλή το να νιώσεις ευάλωτος. Δεν θες να νιώθεις ευάλωτος. Το συναίσθημα θα σε βγάλει στον δρόμο. Αλλά μόνο έτσι φέρνω μπορείς, ένα παράδειγμα. Και γιατί το φοβόμαστε? Αυτό λέω, το συναίσθημα σε βγάλει στον δρόμο. Άλλοι το φοβούνται και εμάς. Ναι. Εμείς οι ίδιοι γιατί το φοβόμαστε? Σε περιόδους, ας πούμε, που έχουμε πολύ έντονη συναισθηματική έξαρση για χύψη λόγους και καταλαβαίνουμε ότι κάτι εδώ φεύγει από τον έλεγχό μας. Αυτό που λες, ακριβώς. Γι' αυτό το φοβόμαστε. Γιατί νομίζουμε ότι θα χάσουμε τον έλεγχο. Δηλαδή η ευαλωτότητα και το πώς μπορώ να υπάρχω βολικά στην ευαλωτότητα και πώς μπορώ να υπάρχω στο τώρα. Είναι δεξιότητες κι αυτά. Και τα έχουμε λίγο σαν να μην είναι τόσο σημαντικά. Και όταν λοιπόν έρχεται το συναίσθημα έντονο και φαντάζομαι, εγώ δεν αναφέρομαι μόνο στα άσχημα συναισθήματα, στα δύσκολα, αναφέρομαι ακόμα και στα ευχάριστα που βλέπεις κόσμο που είναι φοβικός, υπάρχει και μια κουλτούρα, γενικά δεν θέλω να χάσω την ψυχραιμία μου και την οριοθέτησή μου, ας πούμε. Τι του κάνουμε, η υγιής αντίδραση ποια είναι, γιατί το τι του κάνουμε το ξέρουμε όλοι τι του κάνουμε. Η υγιής σχέση μας με το συναίσθημα ποια είναι, έρχεται κάνει το και βγαίνει προς τα πάνω. Τι κάνουμε? Εγώ νομίζω ότι πρέπει να μπορούμε να μείνουμε με αυτό. Να το βιώσουμε για αυτό που είναι, να το παρατηρήσουμε, να το αναγνωρίσουμε και μετά να το διαχειριστούμε. Όλο αυτό θέλει μια ρύθμιση, έτσι, να μπορώ να ρυθμίσω. Τώρα θα κάνω πάλι το συνήγορο του διαβόλου. Μα τι λες τώρα, βρε Χρύσα, που θα το αφήσω όλο αυτό το πράγμα να αναβλήσει? Θα διαλυθώ, δεν θα μπορώ να λειτουργήσω. Μία μέρα, ας πούμε, δεν θα είμαι λειτουργική στη δουλειά μου, στο σπίτι μου. Θα με πιάσει, θα με καταβάλει το συναίσθημα, ας πούμε, είναι δύσκολο συναίσθημα. Μπορώ εγώ να του αφαιθώ και να κάνει αυτό κουμάντο στη ζωή μου? Εγώ είμαι λογικός άνθρωπος. Αν δεν του δώσεις χώρο όμως, αυτό δεν θα σε αφήσει μη λειτουργική για μία μέρα, αλλά για πολύ παραπάνω. Θα επιστρέψει. Μετά μπορείς να, ας πούμε, δεν ξεχνάει. Δεν μπορείς να διαχειριστείς αυτό, αλλά θα μπορείς να διαχειριστείς τον καρκίνο, ας πούμε. Γιατί κάπως γυρίζει. Βέβαια. Ό,τι δεν βγαίνει και δεν εκφράζεται και δεν αναγνωρίζεται και διαχειρίζεται, μένει μέσα. Είπαμε, το σώμα δεν ξεχνάει. Τα κρατάει. Η διαδρομή είναι ευθεία. Το βλέπω το πρόβλημά μου, παίρνω την απόφασή μου, κάνω ό,τι πρέπει να κάνω, ό,τι και αν είναι αυτό. Είμαι καλά. Όχι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει ποτέ ευθεία γραμμή στη διαδρομή. Προετοιμάστε μας παρακαλώ ή απενοχοποιήστε μας λίγο. Οι υποτροπές είναι μέσα στο σχεδιασμό ανάπτυξης του ατόμου. Είναι προβλέψιμες. Υπάρχουν και θα υπάρχουν και οφείλουν να υπάρχουν. Όσα και να πετύχεις, έτσι, θα κάνεις και την υποτροπή σου. Το θέμα είναι να την κάνεις κάθε φορά και πιο λίγο, πιο σύντομη, έτσι, να έχει μικρότερη διάρκεια, πιο αραιή υποτροπή, δηλαδή πιο σε χρονικό διάστημα. Και να επανέλθεις στον δρόμο. Και έχεις πάρει την παράκαμψη. να προχωρήσεις. Και κάποια στιγμή συνειδητοποιείς ότι είναι παράκαμψη και επανέρχεσαι στο μονοπάτι. Μέχρι να δεις την άλλη παράκαμψη και να αποσπαστείς και να πεις ωραία φαίνεται και από εδώ. Πιο εύκολο και να ξαναπάρεις άλλη μια παράκαμψη. Αυτό το ξέρω, θα πάω από εκεί που ξέρω. Φαντάσου την αλλαγή, Αδριανή, σαν μια σπήρα. Έτσι, ανεβαίνεις. Θα πέσεις, αλλά δεν θα πέσεις κατευθείαν στον πάτο, θα πέσεις στο προηγούμενο τέτοιο, έτσι. Οπότε αυτό θα το έχεις σε όλα τα ζητήματα που προσπαθούμε να εξελιχθούμε, αλλά δεν πάει να είναι μια σπήρα, δεν πάμε κατακόρυφα, έτσι. Και η υποτροπή μας δίνει πάρα πολύ μεγάλη γνώση, γιατί όταν γίνει δεν γίνεται τυχαία. Και σου δείχνει και τι ακόμα έχεις να δουλέψεις. Σου δείχνει και είναι πράγματα. ξεκάθαρο δηλαδή. Σου δείχνει πάρα πολύ καθαρά το τι ακόμα έχεις να δουλέψεις. Υπάρχει μυστικό για τις σχέσεις τελικά? Υπάρχει κάτι που χρειάζεται? Θα ήταν πολύ καλό να έχουμε στο μυαλό μας? 3 λέξεις είναι πολύ σημαντικές. Δίκαια, έντιμα και ειλικρινά. Πρώτα με τον εαυτό μου και μετά με τον άλλο. Τελεία μπαίνει εκεί. Χρύσα, θέλεις να προσθέσεις κάτι γι' αυτό? Και με εμπιστοσύνη και ευγνωμοσύνη, θα πω. Και προς εμένα και προς τη ζωή. Γιατί είπαμε, η ζωή δουλεύει υπέρ μας, δεν δουλεύει εναντίον μας.
Αλλά χρειάζεται να την εμπιστευτούμε. Έχω την αίσθηση ότι αυτό το βίντεο αξίζει να το μοιραστούμε με πολλούς ανθρώπους στη ζωή μας. Κάντε το, πατήστε ένα share για να φτάσει η πληροφορία σε όσους περισσότερους γίνεται. Εμείς σε αυτό το κανάλι θα συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που αγαπάμε πάρα πολύ, να συναντάμε πολύ αξιόλογους ανθρώπους που έχουν ουσιαστικά πράγματα να μοιραστούν μαζί μας και μαζί σας. Κάντε την εγγραφή σας και πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις κάθε φορά που θα ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο. Καλή συνέχεια!